Σε ένα μήνα θα έρθουν οι βεβαιώσεις τώρα στα σπίτια. Αυτό είναι ταχυδρομικό σε εβδομάδα. Δεν ανοίγουνε, θα μου κόψουν να δώσουν. Βλέπουνε μέσα τα πόδια. Σήμερα δεν νομίζω να γίνει τίποτα. Τι πρωτοκάμε. Κρύβονται. Κοροϊδεύουν όλοι. Δεν μας ζητάμε, δεν ζητάμε τίποτα άλλο. Τα έντυπα που μας λείπουν, αυτά που μας οφείλουν να μας δώσουν, αυτά ζητάμε. Ούτε να τους δίνουμε, ούτε να απαιτήσουμε κάτι άλλο. Τι να πούμε. Το εργοστάσιο δηλαδή είναι δεδομένο ότι πρέπει να κλείσει, είναι κάτι που... Πάει, έχει κλείσει το εργοστάσιο. Φτηνά μεροκάματα. Φτηνά μεροκάματα έτσι. Φεύγουν έξω. Θα σας ρωτήσω κάτι άλλο. Κάποτε λέγανε έτσι, υπήρχε σαν φράση που θυμάμαι από μικρός. Μην παραφωνάζετε γιατί θα πάρουν τα κεφάλαιά τους και θα φύγουν. Τώρα... Ποιος παραφώναζε, δεν εμάς φώναξε, πώς μας πιέζανε εδώ μέσα για τη δουλειά. Όχι, ας βγούνε να πούνε πόσες φορές τους υψώσαμε φωνή για να τους αναγκάσουμε να πάνε εκεί που πήγαν. Ας βγούνε να το πούνε. Δεν τολμούσαμε γιατί θα φεύγαμε, θα μας διώξουν. Όταν χτυπούσανε το χέρι στο τραπέζι και λέγανε εδώ θα δουλέψεις, θα κάνεις αυτό. Κι αν σ' αρέσει, αν δεν σ' αρέσει πήγαινε σπίτι σου. Ποιος λοιπόν υψώνε φωνή, σε ποιον? Δεν ερχόμαστε για χόμπι εδώ, ερχόμαστε γιατί είχαμε ανάγκες, άρα δεν μπορούσαμε να υψώσουμε φωνή. Υποκύπταμε, σκύβαμε το κεφάλι, κλαίγαμε, κάθε βελονιά ήταν και δάκρυ πολλές φορές. Έτσι ήτανε. Αυτός ήταν ο αγώνας εδώ σε αυτή τη δουλειά. Εγώ 19 χρόνια, οι άλλοι 25, οι άλλοι 30, 33 χρόνια. Ορίστε, αυτός εδώ μπήκε παλικαράκι, μαζί είχαμε πρωτομπεί. Και βγαίνει παππούς και εγώ γιαγιά. Ναι, έτσι είναι. Θα σας ρωτήσω για κάτι άλλο, έτσι. Στη συνείδησή σας, σε εσάς δηλαδή, μέσα σας, Ναι. αυτό το εργοστάσιο σε ποιον πιστεύετε ότι ανήκει, στην πραγματικότητα? Σε εμάς ανήκει, εμείς το στηρίξαμε. Εμείς δουλεύαμε εδώ 25 άτομα και κτίσανε αυτό. Εμείς εδώ δουλεύαμε. Πες τα ρε Περικλή, και κτίσανε αυτό. Εμείς 25 άτομα και μετά σιγά σιγά έγιναν αυτή όλη η ομάδα που γίναμε. Δεν τα λένε όλα, τα κόβουνε. Επομένως πώς είναι αυτονόητο το δικαίωμα του εργοστασιάρχη της εταιρείας να πάρει το εργοστάσιο και να το πάει σε μια ξένη χώρα, οπουδήποτε? Το κράτος. Μα μέσα σε όλα, αλλά κρύβεται, δεν βγαίνει να το πει το κράτος. Ξέρετε τι βγαίνει και λέει το κράτος? Επιδοτήθηκαν οι απολυόμενοι της Πάλκο. Κάναμε αυτό για τις απολυόμενες. Κάναμε εκείνο και δεν έχουν κάνει τίποτα. Ας βγει ένας να μας δώσει στοιχεία για αυτά που ισχυρίζονται. Και τώρα πώς τη ζωή τη δικιά σας πια, τι προοπτικές βλέπετε για εσάς, για την οικογένειά σας? Είμαστε έτσι, ταλαντευόμενοι. Με 30 και με 60 μεροκάματα και με 100. Με 30 χρόνια εργασίας, 130 μεροκάματα απόλυση. Αυτό μόνο τα λέει όλα. Από εκεί και πέρα τι να πούμε. Τι να πούμε. Παιδιά, μην κόβετε. Παράλληλα, πάμε στο Υπουργείο Εργασίας και ζητάμε να έχει επικοινωνία με την εταιρεία, ούτως ώστε να μας δώσει τα έγγραφα που χρειάζονται. Προφανώς η εταιρεία σήμερα δεν έχει σκοπό ούτε να ειδοποιήσει ούτε να ανοίξει. Εμείς θα κάνουμε αυτές τις ενέργειες, δεν χρειάζεται να δει όλοι μαζί, γιατί πρέπει να κάνουμε κάποιες κινήσεις για να μεριμνήσουμε κάποιοι άλλοι, δηλαδή ο ΑΕΣ και το Υπουργείο Εργασίας. Εμείς θα φύγουμε τώρα. Θα πάμε στο Υπουργείο Εργασίας, να επικοινωνήσουμε με την εταιρεία, να τα καταφέρουμε να δούμε τι θα μας πει. Στη συνέχεια έχουμε